Γεια σας παιδιά, έχουμε φτάσει τα 5 αστέρια όπως βλέπετε, τα 4 αστέρια όπως βλέπετε. Πάμε για 5ο, πριν φτάσαμε τα 3, είχε κοπεί το ρεύμα και τώρα συνεχίζουμε, παρότι μας πιάσανε. Τώρα συνεχίζουμε με 4 αστέρια. Όχι ένα μπλοκό εκεί για τις πίπας, το κάγελο. Εδώ προχωράμε με το τάγκ. Να, είναι ένας μαλάκας που το λένε Γιάννη και μιλάει τώρα, αλλά δεν μας νοιάζει. Τώρα παίζουμε. Τσάξ, τσάξ. Έχουμε φτάσει 4 αστέρια, φίλες και φίλοι. Όχι κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι. Πω. Πάτα το μπουστί. Βάζω στην έτσι. Ο μαλάκας ο Γιάννης κάτι μου λέει. Τώρα προχωράμε. Σκάμε αμάξια. Γίνεται τις τρελά πράγματα όπως βλέπετε. Μπροστά στα 4 αστέρια. Ακόμα προσπαθούμε. Έλα ρε πουστή, ένα 5ο αστέρι είναι γαμπότο. Εδώ δυσκολευόμαστε λίγο. Βγες, μας κάνουνε booster την πάστα. Όχι, δεν μας κάνουνε ρε. Τίποτα τυχαίοι είμαστε. Βλέπετε εδώ τι γίνεται εκεί φίλες και φίλοι. Τρελά πράγματα. 4 αστέρια. Της πουτάνας που λέει ο Γιάννης. Μπράβο ρε Γιάννη, είπες και κάτι καλό σήμερα. Σήμερα. Συνήθως λες μαλακίες. Τώρα μας την αγοράζει το ελικόπτερο, αλλά δεν μας νοιάζει. Να βρω το πούτσο μας, να τον καμίσω. Τον καμίσω κόλλο ελικόπτερο. Πλάκα κάνω, Έλληνας είμαι. Τζαξ. Μπαντίνγκα, γιατί δεν έχουμε σήμερα μπαντίνγκα. Μπαντίνγκα. Έτσι. Α, δεν ήρθα να μας βάλουν μπαντίνγκα. Δεν έχουμε. Μπαντίνγκα. Ήρθε ο Γιάννης ρε μαλάκα είναι αυτό. Μπαντίνγκα. Γιάννη, βάλε λίγο μπαντίνγκα. Θα χορέψει του έρκο ο Γιάννης. Θα πάει στο μπαλκόνι γυμνός, θα χορεύει του έρκ. Μπαντίνγκα. Μου λέει τώρα. Σώπα ρε. Μου βγάλανε και μαλακία. Όχι, εδώ είναι η γέφυρα. Πάμε στο καράβι. Όχι ρε, μην πας. Έχουμε και εδώ και μια κυρία. 3. Τα κόμενες. Δεν είμαι εγώ κυρία. Παπ. Ω, βλέπετε εδώ ένα highlight. Με φώτα. Σαν το Ιταλία που το βρήκα κυρία. Εδώ προσπαθούν να σωθούν οι άτυχοι. Πυροβόλα ρε μαλάκα, αλλιώς θα... Φοβήθηκα, νόμιζα ότι θα μας νικάγανε. Θα γύριζαν από τα κατέφαγε, άρχισε τους με το άλλο ρε, το τρελό το όπλο. Ναι, λες. Σύνεσαι. Από το καράβι όμως. Συστό. Πήγαινε βάλε εκεί ζωή, ό,τι θες. Δεν έχω πολύ ζωή ρε, θα το βάλω μέσα στο τάγκ. Όχι ρε μαλάκα, θα σου κάνουνε boosted ρε βλάκα. Πήγαινε στο καράβι έχει τέτοιο για να μην σου σκοτώσουνε. Κάτσε να βάλω και μια άρμο. Βάζουμε και armor. Τον Πρωταλία. Πού το βρήκα. Έρχονται! Φύγε γάμο την πουτάνα μου. Κατέβα. Πετάνε και σκοινιά αυτή. Πήγαινε πίσω. Εδώ μας έχουν σκοτώσει με την μπαζούκα, θα μας σκοτώσουν με τα σκοινιά. Θα κατέβουν 2 βλάκες τώρα από τα σκοινιά για να μην τι θα μας κάνει. Πήγαινε στο καράβι ρε. Δεν είναι αυτό το καράβι το σωστό. Αυτό είναι! Κοίτα, έχει τις τέτοιες, τις σκάλες. Τις σκάλες, τις μεγάλες. Τις σκάλες, τις μεγάλες. Πάμε για λολ. Ανέβα. Πήγαινε εκεί μέσα, Πάρε, κάτσε, μην κατεβεί κανένας μαλάκας τώρα. Πειράζει, τον έχω. Πάρε το τεράστιο ρε. Και πήγαινε έξω τώρα γάμα τους. Πήγαινε, θα τους γαμίσεις. Με το άλλο, όχι με το σνάιπερ. Θέλω την μπαζούκα, σκάσε. Η μπαζούκα είναι στο 2. Το 2 βάζω. Τι θες την μπαζούκα? Να σκοτώσω το ελικόπτερο, νευριάζω με αυτό τον ήχο. Where is the fucking ελικόπτερο?
Μας πυροβολάει. Καλά τα τσίψα το τρομόνι τώρα. Πάρε μία το άλλο και πήγαινε έξω να τους γαμίσει. Έλα εδώ! Ελάτε ρε. Πού το? Είναι στο 3 ρε! Weapon 3! Πειράζει μωρέ. Τι να τους κάνεις με αυτό! Θα σε γαμίσουνε, είναι 5, είναι 10 που έχουν το ίδιο όπλο. Άντε γάμα τους τώρα. Κάτσε, ρίξε μωρέ, μην περιμένεις. Ναι, όχι στον αέρα, χάλεις τζάμπα σφαίρες. Εκεί, εντάξει σκοτώ. Όχι, ήρθε κι άλλο ελικόπτερο. Πήγε να Θα καλοπεράσει, πες να περάσει για να καλοπεράσει. Έλα γάμο το, είναι δύσκολο να φτάσουμε 5 αστέρια γάμο την τρέλα μου. Μόνο. Λίγο ασπίδα μου είχα πει. Μαλάκα κατέβηκε. Θα σε γαμίσει ρε. 2 κατέβηκαν. Μαλάκα κοίτα τι σου Πώς κάνω. με πυροβολάνε ρε. Και τι είναι αυτή ρε. Όχι είναι και το ελικόπτερο, δεν μπορώ να κάνω. Πήγαινε πάνω να αρχίσεις. Άρμορ. Ποιο άρμορ, πάρε το τεράστιο Τάνας. όπλο. Μας γάμισαν, πάρ' το τεράστιο πρώτα. Το τεράστιο, στο 3. Ωραία, φυλάκα το Και βρήκα. πήγαινε πάνω, ανέβα τα σκαλιά και γάμα τους. Αυτό λέγεται κάτι. Σε πυροβολάει ρε. Πού σε πυροβολάει, φυλάκα από πάνω. Δεν είναι ξύπνη. Πού πού είναι ρε αυτό. Μόνο τους. Είδες κατεβαίνει. Άμα κατεβούν. Πόρε. Τώρα τα πήρα. Ανέβα πάνω και γάμα τους με αυτό. Δεν πώς είναι ρε μαλάκα, 2. Όλοι αυτοί οι λίγοι είναι. 3. Τα κατέβα μαλάκα. Πυροβολάει το ελικόπτερο. Κατέβαγα από την τρέλα μου. Κατέβηκα ρε. Πώς κάνεις έτσι, τρελαίνεις. Βάλε ζωή και άρμορ γάμο την. Άμα. Ω μην πας εδώ. Ωπω, sorry. Δεν βλέπω κιόλα. Άντε γάμο. Βάλε τώρα άρμορ. Άρμορ γάμο την πουτάλα μου μέσα. Έλα ρε μαλάκα, μην βρεις. Το 2 να σκοτώσω το ελικόπτερο, μωρέ. What is that fucker 2? Σκάσε. Με εκνευρίζεις, δεν θέλω να κατεβάσει άλλους. Έλα εδώ ρε. Έχουνε 3 ελικόπτερα, πού τα βρίσκουν. Ναι ρε, ωραίος στόχος. Τέλειο. Fuck you. Άντε γαμώ. Την μπαλαχάει. Μην πεις ότι εσύ, τα ελικόπτερα που βγαίνουν. Έπεσε. Τα ελικόπτερα που βγαίνουν. Εσύ από πού λες, από τον ουρανό. Απ' τον κόλο σου. Έλεος. Μας τα έχεις πρίξει. Πάρ' το τεράστιο. Όχι, θα έρθουν κι άλλοι τέτοιοι. Κάτσε να πάω. Μαλάκα κοίτα. Ρε, τι είναι αυτό. Κοίτα εδώ. Κοίτα πάνω. Τι Α. είναι αυτό, βλάμπη. Από μπάτσο, γκλόμπ. Ήτανε μέσα στο τέτοιο. Ήτανε μέσα στο ελικόπτερο ρε. Και γέμινε στον αέρα. Έρχεται, ναι. Δες. Όχι ρε φίλε. Πήρες, τους πάθουν, πού είναι. Πώς βράδιασε κιόλας. Νάτος. Oh, fuck you. Fuck you ελικόπτερο. Άντε. Μπράβο. Είδες πως έκανα. Έτσι έκανε. Κάντο μία. Ρόκι Μπαμπόα, είσαι παιδί. Λόκι Μπαλμπόα. Ποιος είναι αυτός. Ποιος είναι ο Ρόκι Μπαμπόα, παιδί μου, Ρόκι Μπαμπόα. Λόκι Μπαλμπόα. Α, Κατέβα τώρα με το Ρόκι, τεράστιο και πλάκα, γάμα τους. Όταν είσαι ο καλύτερος παίκτης από παλιές του μάχος του κόσμου. Ναι ρε, είναι αληθινός αυτός. Ναι, είναι. Ναι είναι. Λοιπόν, είναι μεσημέρι. Κοίτα με να κλείσω τα καντήλια. Άμα ξανακούσω πόδια κάτω, είμαι μονός σας. Ναι, εντάξει. Εντάξει Γιάννη, μη φωνάζεις. Γιάννη, μη φωνάζεις. Για άλλο, εμένα με τον ευθύνο. Δεν του κλάσε με να κάνω το σκόπευτο. λέγεται σκόπευτο καταρχάς. Sorry για την παλαινόχληση που είχαμε, αλλά Σνάιπερ. είναι και μεσημέρι. Γιάννη, μη φωνάζεις. Άντε. Δεν θα σου πάρω σουβλάκι, μη φωνάζεις. Δεν θέλω να ακούσω πόδια να χτυπάνε, δεν το ξαναλέω. Φύγατε όλοι στα σπίτια σας. Ναι Γιάννη. Πού το ελικόπτερο. What is the fucker? Πάει και αυτό. Κατέβηκα, είχα τη λύση τώρα. Πήγαινε με το τεράστιο. Με το ούζι πας καλά, πήγαινε με Δεν τους έχω. Όχι. Στο 2 ρε. Όταν σου λέω εγώ δεν τους έχεις, σπάς με το ούζι εκεί να του παίξεις μάγκας. Ελένα. Αυτό είναι πιο γαμάτο. Έλα. Γιατί λες να το έχουνε. Γιατί είναι πιο γαμάτο. Βάλε άρμορ και ζωή. Πάω να φύγω τώρα.
Μαλάκα γυρίζουμε 10 λεπτά. Πας σπιτί. Ο σπίτι. Όχι ρε, πάτε καλά, πάω να μπω λίγο μες στο τάγκ. Αφού δεν μας δίνει αστεράκια. Μπορεί τώρα να προκαλέσουμε πιο πολύ αναταραχή. Βγάλε Πού πήγε το τάγκ. τάγκ. Ανάτο. Δεν φεύγει αυτό. Το Γυάλι είναι αυτό. Πάει. Το πόνο. Να πατήσω μια health να φτιαχτεί το τάγκ. Όχι ρε, όχι. Έχει ζωή ρε βλάκα. Πάμε, έχει πολύ ζωή το τάγκ. Φτιάχτηκε. Δεν φτιάχτηκε, δεν πειράζει. Έχει ζωή, ρε, άστο. Έχει ζωή ρε, άστο. Άστο. Έλα το βουλόπουλο, κύριε μου. Κυριές μου. Έχουν ηρεμήσει λίγο τα πράγματα. Έχει γαμηθεί όλη η αστυνομία, δεν υπάρχει τίποτα. Περιμένουν πάμε. τώρα να έρθουν από τις ξένες χώρες. Ήδη έρχονται από εκεί που είναι απογορευμένο για μας. Δεν έχουμε φτάσει πολύ μακριά στις αποστολές. Έρχονται από τη Vice City, την πόλη. Βλέπετε, δεν έχουνε, μου βγαίνουν 2-3 περιπολικά για να σκοτώσω. Πώς θέλετε να πάμε 5 αστέρια? Προσπάθησε. Για το κοινό μας. Το παίζουν μπάνιες ρε φίλα αυτοί. Να βάλω άλλο τάγκ. Όχι ρε. Άντε για... Oh! Ένα 3D highlight. Όχ, ένα σενοφόρο. Έχω σενοφόρο. Πήγαινε ρίξε στο Ακόμα και το αστυνομικό. αστυνομικό, ρε. Όταν το έχεις περάσει το πίσω είναι χέρι. Πήγαινε από την άλλη μεριά ρε. Καθίστε λίγο να βρούμε τα στενά εδώ πέρα. Εδώ μπορεί να πάρουμε αστεριά. Ωραίο όπλο, το πήραμε από τους μπάτσους. Καλά, η μπάτσο θα πάρει. Λοιπόν, επειδή τώρα δεν γίνεται να πάμε 5 αστέρια, είναι παρδύσκολο. Η συνέχεια στο επόμενο Γεια σας.